Αυτή τη στιγμή δοκιμάζουμε τη μηχανή Krypton σε στόχο που εμείς έχουμε τοποθετήσει στο έδαφος. Η μηχανή είναι ήδη ρυθμισμένη. Ο στόχος έχει τοποθετηθεί πρόσφατα, 2 ημέρες, και είναι μαγειρικό σκεύος από χαλκό. Βρίσκεται σε βάθος 1 μέτρο περίπου και ενδιάμεσα υπάρχει κενό. Βλέπουμε να έχουμε σήμα και προχωρούμε προς το στόχο. Εντάξει, τώρα μπορούμε να κάνουμε μια επιβεβαίωση του στόχου, ότι εδώ στο σημείο αυτό μπορούμε να κάνουμε έναν έλεγχο με έναν άλλον ανιχνευτή μετάλλων στο ίδιο σημείο. Πιο σιγά. Θέλει λίγο ρύθμισμα. Το πίσω πρέπει. Εντάξει. Σκάψε το στόχο. Επαναλαμβάνω ότι γνωρίζουμε που είναι ο στόχος, εμείς τον έχουμε τοποθετήσει και είναι και πολύ φρέσκος. Γι' αυτό δεν είχαμε και το ανάλογο σήμα. Θέλουμε να δούμε το στόχο μας. Αυτός είναι ο στόχος. Σε βάθος να το μετρήσουμε. Μην το βγάλεις. Να το μετρήσουμε.
έχουμε 82 εκατοστά. Ακριβώς. Από το πάνω μέρος του στόχου έχουμε 82 εκατοστά και κενό περίπου στα, από ό,τι βλέπω, στα 70 εκατοστά. Αυτός είναι ο στόχος μας που τοποθετήσαμε. Ευχαριστούμε πολύ.